Νέο κύκλο εκτιμήσεων για το χρόνο που θα στηθούν οι κάλπες προκάλεσαν αναφορές μετά το Υπουργικό Συμβούλιο πως αυτή δεν ήταν η τελευταία συνεδρίαση του οργάνου. Την έλεγχη του Πρωθυπουργού θα έχουμε κι άλλο ή κι άλλα Υπουργικά Συμβούλια. Εντάξει, τώρα ο χρόνος των εκλογών νομίζω ότι λίγο πολύ έχει προσδιοριστεί. Μια εβδομάδα, 15 μέρες πάνω κάτω, δεν έχει τόσο πολύ μεγάλη διαφορά. Είχαμε πει από την αρχή ότι από την άνοιξη και μετά θα έχουμε διαδικασίες. Με την εκλογική μάχη να ξεπροβάλλει σε χρονικό ορίζοντα ολίγων μηνών, η πολιτική σύγκρουση εξελίσσεται σε πολύ υψηλούς τόνους, καθώς η πόλωση κυριαρχεί στο πολιτικό σκηνικό. Κεντρικό μέτωπο η πολύκροτη υπόθεση των υποκλοπών από την ΕΕΠ και η επιλογή του ΣΥΡΙΖΑ να αποχωρήσει από τις ψηφοφορίες νομοσχεδίων, καταγγέλλοντας εκτροπή. Επιλογή την οποία στυλιτεύει η κυβέρνηση. Όταν λοιπόν σε τρεις κοινοβουλευτικές διαδικασίες έρχεσαι, αποφεύγεις, φεύγεις σαν τον κλέφτη και δεν δίνεις απαντήσεις σε μείζωνο σημασία ζητήματα για τον αρχηγό ΓΕΘΑ, σήμερα τιμούμε αξιωματικούς. Αυτά τα παιδιά είναι οι ενσαρκωτές εθνικής ασφάλειας και ο επικεφαλής τους παρακολουθεί το κίνδυνο της εθνικής ασφάλειας. Έχουμε ένα καθαρό χρόνο μπροστά μας, τουλάχιστον ενός διμήνου, στον οποίο είναι υγιές, είναι δημοκρατικό οι πολίτες να ακούσουν τι πιστεύει ότι πρέπει να γίνει ο ΣΥΡΙΖΑ στη χώρα τα επόμενα 4 χρόνια, τι πιστεύει η Νέα Δημοκρατία. Σε αυτά πρέπει να αντιπαρατεθούμε. Υπάρχουν διαφορές, πρέπει να γίνουν κατανοητές. Λοιπόν. Την ίδια ώρα, αλγινές είναι οι εντυπώσεις που προκάλεσαν τα όσα έγιναν κατά τη διάρκεια τηλεοπτικής εκπομπής με πρωταγωνιστή το βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ Γιώργο Βαρεμένο και την συνάδελφό του από τη Νέα Δημοκρατία Άννα Καραμαλή. Δεν περίμενα τη συγκεκριμένη μέρα να αντιμετωπίσω αυτό το πράγμα. Δεν να μου δείχνει αυτό το χαρτί. Τα μούτρα μου, κυρία Καραμανή, σκέφτηκα τώρα τι σημαίνει αυτό, τι σημαίνει αυτό. Δηλαδή ότι τη σημερινή μέρα κάποιοι δεν μετέχουμε στην Οδύνη. Έρχεται η Νέα Δημοκρατία και λέει ότι εγώ, όποιος θέλει το πιστεύει, ότι έκανα εγώ σεξιστική επίθεση. Και το δεύτερο. Πρακτική Χρυσαυγήτη. Πρακτική Χρυσαυγήτη. Λοιπόν, εγώ, ό,τι μου ζήτησαν στην εκπομπή και τελειώνω, το έκανα εχθές. Δήλωση μετανοίας δεν θα κάνω απέναντι στον οποιοδήποτε μηχανισμό. Θεωρώ ότι ήταν μια πολύ κακή στιγμή η εχθεσινή. Καλό είναι να μην βγάλουμε μια εικόνα ring προς τα έξω όσο πηγαίνουμε προς τις εκλογές. Να πάμε παρακάτω τον πολιτικό διάλογο. Εγώ μια διαφωνία, Γιώργο, έχω μαζί σου. Είπες ότι η χθεσινή μέρα δεν ήταν μια ημέρα για διχασμό. Έχω την αίσθηση ότι αυτή η άτυχη στιγμή σου, η κακή στιγμή σου που τράβηξε το χαρτί, υπηρέτησε ακριβώς αυτό το οποίο δεν ήθελε, το διχασμό. Μια υπερβολική αντίδραση, αλλά και μια υπερβολική απρόκλητη επίθεση, μια πρόκληση μάλλον, ανέτεια, μια τέτοια μέρα, διότι και η πατριδοκαπηλεία και αν θέλετε ο διαγωνισμός πατριωτισμού είναι εντελώς άστοχος και επικίνδυνος τέτοιες μέρες, είναι συμπεριφορές οι οποίες όχι απλώς πρέπει να αποφεύγονται. Πρέπει να είναι απαγορευμένες. Η νοσηρότητα, γιατί δεν είναι απλή τοξικότητα, είναι η νοσηρότητα του δημόσιου λόγου να υποχωρήσει. Πολλοί πρέπει τώρα να πάρουν τη θέση τους απέναντι στους λίγους και την άπληστη εξουσία τους.